Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις φυσικά. Πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Έτσι και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα, μπαίνοντας σε μια πανσέλινο που θα χρειαστεί να απελευθερωθείς από πολλά πράγματα, όχι από όλα, από πολλά πράγματα. Είναι μια πανσέλινος που θα σε οδηγήσει σε καινούριους στόχους ή να βάλεις στόχους τέλος πάντων. Κάτι θα μάθεις, είναι πανσέλινος της γνώσης θα έλεγα, γιατί ο τοξότης έχει ενέργεια με τη γνώση, τους στόχους και όλα αυτά, άρα έρχονται αλλαγές οι οποίες θα είναι πιο λυτρωτικές, πιο ελευθερωτικές, θα ξεκινήσει μια πιο όμορφη ενέργεια για σένα. Και πάνω που το είπα πετάχτηκε και ο ήλιος και οι δύο ράβδοι. Οι δύο ράβδοι είναι ενέργεια φωτιάς, ο ήλιος είναι ενέργεια φωτιάς. Εντάξει, δεν είναι του τοξότη, αλλά δεν έχει σημασία, έχει να κάνει με την ενέργεια της πανσελίνου. Άρα λοιπόν με τον ήλιο, την ώρα σου λέω που έλεγα για καλή ενέργεια και τα λοιπά, πετάχτηκε ο ήλιος και έρχεται μια αλήθεια, μια καθαρότητα, απόλυτη επιτυχία και μπορεί να συναντηθείς με μέλη της οικογένειάς σου, με ένα παιδί σου που έχεις να το δεις καιρό, κάποιος να γυρίσει από το παρελθόν που είχατε γάμο μεταξύ σας, να κάνετε γάμο και να κάνετε ένα παιδάκι, σας το εύχομαι, όλα σας τα εύχομαι, ό,τι και να θέλετε. Γενικά με τους δύο ράβδους θα σημαίνει αυτό που σου είπα πριν, ότι θα κάνεις ένα προγραμματισμό και θα πάρεις αποφάσεις που αφορούν το μέλλον και αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι σε μια προετοιμασία για μια επέκταση στη ζωή σου σε ό,τι θέλεις εσύ. Το θέμα είναι να κάνεις σωστό σχεδιασμό και οργάνωση, γιατί καμιά φορά, ξέρεις, παρασυρώμαστε λίγο και να προσέξεις λίγο ότι έχει να κάνει με ρίσκο και ασφάλεια. Άρα εδώ κάποιοι μπορεί να βγείτε προς το εξωτερικό, να σχεδιάζετε να κάνετε κάποιο ταξίδι ή να φύγετε στην κυριολεξία στο εξωτερικό εδώ, που να έχει να κάνει με μάθηση, με γνώση, γενικότερα ταξίδια, τα οποία φυσικά όταν κάνεις κάποια ταξίδια, εννοείται ότι κάτι λαμβάνεις εκεί σαν ενέργεια. 7 κύπελα λοιπόν για το παρελθόν. Δείχνει ότι κάποιος έπαιξε μαζί σου με κάποια πολύ λάθος ενέργεια. Αυτό το άτομο ήταν σε σύγχυση και κάθε πειρασμός που υπήρχε στο δρόμο του έκανε κάποιο παιχνίδι. Πολύ τη λέξη κάποιος χρησιμοποιεί, αλλά δεν πειράζει, τώρα κάτι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, βρισκόταν ένα άτομο στο παρελθόν λοιπόν σε μια σύγχυση, πολλές οι επιθυμίες, μάλλον δεν είχε πολύ μεγάλη ζωή ερωτική στο παρελθόν. Έδωσες κάποια αξία εσύ αυτό το άτομο και έτσι το πήρε λίγο πάνω του. Είναι ένα άνοιγμα που βγαίνει τους 3 τελευταίους μήνες πάρα πολύ έντονα. Αυτή τη στιγμή όμως μας λέει ότι ο ίδιος που χρησιμοποίησε όλη αυτή την λάθος ενέργεια ανάμεσά σας, το σηκώνει πολύ βαριά πάνω του, δεν το σηκώνει βασικά, δεν αντέχει άλλο και πιέζεται και έχει εξαντληθεί. Γιατί δεν δίνεις καμία σημασία εσύ, δηλαδή δεν κάνεις κάποιες κινήσεις, δεν τρέχεις πίσω του, πίσω της. Και όλο αυτό γίνεται γιατί είστε ένα καρμικό ζευγάρι με τους εραστές, που εάν δεν είναι αρμονικά δεμένο αυτό το ζευγάρι, θα δημιουργηθούν θέματα για να καταφέρουν να λύσουν τα ζητήματά τους. Είστε λοιπόν και οι δύο σε ένα σταυροδρόμι, σε μια κατάσταση που απαιτείς αλήθεια εσύ από αυτό το άτομο για να έρθουν οι ισορροπίες. Και η ενέργεια με τους εραστές έχει να κάνει με τον δίδυμο που είμαστε ακριβώς πάνω στο αυτό το χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν εδώ έπεται μία συμφιλίωση με ευλογία και να σου πω τώρα ότι οι εραστές έχουν να κάνουν και με το δέντρο της γνώσης. Δες τι σου είχα πει πριν με τη γνώση του τοξότη και τα λοιπά, πώς συνδυάζονται ωραία.
Μια επιλογή λοιπόν θα κάνετε εσείς και αυτό το άτομο και θα έχουμε επικοινωνίες εδώ για να ξεκινήσει μια σύνδεση με αγάπη, ένωση που θα έχει να κάνει με αγάπη, αρμονία, επιλογή ξαναλέω του ενός και του άλλου και πολύ πάθος. Μάλιστα, άρα μας λέει για έναν άνθρωπο που στο παρελθόν μπορεί να είχε ενέργεια του Σκορπιού αυτό το άτομο, του Τοξότη, του Δίδυμου, του Λιονταριού και του Κρυού. Ζώδιο, οροσκόπο ή σελήνη. Τώρα θα μου πεις πού να τα ξέρω. Οκ, μην κοιτάς τα ζώδια, εγώ λέω τι ενέργεια υπήρχε, όχι ότι σώνει και καλά ήταν αυτό το ζώδιο. Λειτουργούσε λοιπόν κάτω από τέτοιες ενέργειες, δηλαδή πολύ ανώρημα για κάποιους και περισσότερο σου πω ανώρημα γιατί άμα θα δεις εδώ τις κούπες μία-μία αυτές τις λάθος επιλογές, θα δεις κάτι διαβολάκια εδώ, θα δεις κάτι ψεύτικα πράγματα εδώ, θα δεις ένα φίδι που σας ακολουθούσε εσάς κατά πόδας, ό,τι κάνετε εσείς το φίδι πίσω σας. Μάλιστα. Οκ, πάμε να δούμε λοιπόν την ιστορία. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Για. Ξεκινάω. Καινούρια αρχή, ξεκινάω εγώ, καινούρια αρχή βγαίνει εξαιρετικά. Μια καινούρια αρχή όμως έχοντας πάρει πάρα πολλά μαθήματα. Βρίσκει θάρρος αυτό το άτομο και θέλει να έρθει κοντά σου. Θα κάνει ένα ταξίδι. Μπορεί να είναι κοντινό για κάποιους. Για κάποιους άλλους μπορεί να είναι από πάρα πολύ μακριά να έρθει αυτό το άτομο. Για να... Και σκέφτεται ότι τώρα πια όλα είναι πιθανά μαζί σας. Επίσης θα κόψει τις παλιές κακές συνήθειες που είχε και απελευθερώνεται από κάποιους κοινωνικούς ανθρώπους που είχε γύρω του, που του μπερδεύαν το μυαλό, να πω, ξέρεις, κάτι τέτοιο τώρα, μπερδευόταν αυτό το άτομο με πρόσωπα τα οποία ήταν λάθος, γιατί το συμβούλευαν λάθος γενικότερα για τη ζωή του, αλλά και ειδικότερα για εσάς. Πιστεύουμε λοιπόν τώρα πως έχει βάλει μυαλό, παίρνει το ρίσκο και έρχεται σε εσένα, αλλά είναι το θέμα ότι δεν ξέρει εσύ τι θα κάνεις. Για να δούμε λίγο και εσένα. Εσύ από την άλλη με τον ερημίτη εδώ, έχεις κλειστεί στον εαυτό σου και ίσως αρκετό καιρό τώρα, αλλά δείχνει ότι είσαι πιο έτοιμη από ποτέ, έχεις καθοδηγηθεί, έχεις λάβει γνώση, έχεις ψάξει πάρα πολύ για να ερμηνεύσεις την ενέργεια του καρμικού, για να καταλάβεις τι γίνεται όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Έχεις πνευματική υποστήριξη εδώ και επίσης ήθελες με όλα αυτά να βρεις και την προσωπική σου αλήθεια. Μέσα από όλα αυτά λοιπόν έχεις ανέβει σε άλλο ενεργειακό επίπεδο, ζήτησε στήριξη, τις περισσότερες φορές όμως μόνη σου ή μόνο σου το περνούσες αυτό, γιατί υπήρχε μια εσωστρέφεια, μια μοναχικότητα, αλλά όλα γίνανε για να έχεις τη δική σου αυτογνωσία. Με τον ακόλουθο ξυφών εσύ λες εδώ, ναι έλα και θα μου πεις αυτό που, όχι που θέλω να ακούσω, θα μου πεις την αλήθεια με καθαρή σκέψη. Θα μου πεις την αλήθεια γιατί δεν θέλω να πάρω μία νίκη απλά ότι και καλά ήρθες, αλλά θέλω να μάθω πραγματικά τι έχει συμβεί και εμείς οι δύο από τη δική σου πλευρά και εμείς οι δύο, μπράβο, βλέπεις, θέλεις να καταλάβεις με τα 6 ξύφη και σύμφωνα από αυτά που θα ακούσεις αν αυτός ο άνθρωπος πήρε τα μαθήματά του. Γιατί εσύ ξέρεις τώρα και η διαίσθησή σου αλλά και η πνευματικότητά σου πια γνωρίζει από αυτά που θα ακούσει, εάν πήρε τα μαθήματα. Αυτός ο άνθρωπος θα σου πει ότι θέλω να φύγουμε από τα προβλήματα του παρελθόντος, θέλω να προχωρήσουμε μπροστά και να δούμε με καλύτερη ματιά τα πράγματα. Δεν θέλω, λέει, να μαλώνουμε επίσης και ίσως έρθει να σε πάρει στην κυριολεξία για να μετακινηθείτε σε άλλη περιοχή, σε ένα καινούριο σπίτι, στο σπίτι του, να έρθει στο σπίτι σου. Γενικά θέλει να κάνετε μία αλλαγή, μία μετάβαση σε ένα ταξίδι, το οποίο είναι και μεταφορικό, είναι και κυριολεκτικό, ένα ταξίδι προς το μέλλον, να φύγετε δηλαδή από αυτά που συνέβαιναν στο παρελθόν. Με τα 7 πεντάκτηνα εσύ λες ότι
έχω κάνει πάρα πολύ υπομονή μαζί σου, αλλά μέσα σου υπενθυμίζεις στο μυαλό σου ότι υπάρχει μια επένδυση σε εισαγωγικά εδώ που έχεις κάνει και βλέπεις τώρα ότι με τούτα και με τα άλλα είναι κάπως δίκαιο, δηλαδή θα δεις ότι εγώ περίμενα, λες, όλο αυτό το χρονικό διάστημα να οριμάσει αυτός ο άνθρωπος. Και βλέπεις ότι με την εξέταση της πορείας που θα γίνει για όλο αυτό το χρονικό διάστημα, δείχνει ότι είσαι σε θέση τώρα να αξιολογήσεις αυτό το άτομο τι και πώς. Δηλαδή, δέστε ότι θα κάνει τρομερή προσπάθεια, αλλά την τελική πινελιά θα τη βάλεις εσύ, μάλιστα. Για να δούμε. Σου λέει ότι είμαι πάρα πολύ αποφασισμένος, ξέρω τι θέλω, τα λέει ξεκάθαρα εδώ πέρα με τον υπότηξη φων που έχει να κάνει με αποφασιστικότητα και μάλιστα θα δεις ότι είναι και πιο λογικός από ποτέ, δηλαδή θα βασίζει πολλά, θα στα εξηγήσει τα πράγματα με πολύ λογική, δηλαδή δεν θα έχει καμία σχέση με τις συνομιλίες που κάνατε στο παρελθόν. Οπότε ο υπότης ξυφών, επειδή έχει και αυτός να κάνει με στόχους, ο στόχος λοιπόν για αυτόν τον υπότη είσαι εσύ, θα χρησιμοποιήσει, όπως σου είπα, πολύ το μυαλό του για να σε πείσει, αλλά πρόσεξε, με πρακτικό τρόπο, δηλαδή θα κάνει κάποιες κουβέντες, αλλά θα σου αποδεικνύει με έναν τρόπο ότι αυτό που λέει είναι αλήθεια. Ναι, γιατί σου λέει ότι πήρα τα μαθήματά μου με τον πύργο και τρόμαξα με αυτό που είδα με τον εαυτό μου, τρόμαξα που κατέστρεφα οτιδήποτε ήταν αληθινό στη ζωή μου και βλέπω ότι στην καταστροφή μου όλοι οι άνθρωποι φύγαν ο ένας από εδώ, άλλος από εκεί, κανείς δεν με υποστήριξε, οπότε είδα αυτό που έπρεπε να δω και ξύπνησα και αυτό που έγινε όμως ανακουφίστηκα γιατί έπρεπε να καταρρεύσει όλη αυτή η ψεύτικη δομή που είχα και ζούσα στη ζωή μου. Οπότε όλο αυτό μπορεί να έγινε σαν κεραυνός πάνω μου και έτσι έγινε, γιατί εδώ παίχτηκε θεϊκή παρέμβαση. Διαλύθηκαν όλα λοιπόν και έτσι με αυτόν τον τρόπο λέει εγώ έφυγε από μένα το εγώ μου. Καταλαβαίνεις. Μάλιστα. Οπότε είμαστε σε μια κατάσταση κάθαρσης και είμαστε σε μια κατάσταση πολύ μεγάλης δυναμικής για να ξαναξεκινήσει κάτι από την αρχή με την ενέργεια της αφύπνισης, δηλαδή ότι ξυπνάει αυτό το άτομο τρομαγμένο, εσύ περνούσες τον ερημίτη, αυτός περνούσε τον πύργο του, γιατί εσύ τον πύργο τον είχες περάσει πιο πριν. Αυτός τώρα έπρεπε να πάρει αυτά τα μαθήματα για να πάρει αυτές τις αποφάσεις. Ακριβώς, γιατί, έτσι είναι, γιατί είναι η κάρτα της κρίσης εδώ, γιατί αυτός ο άνθρωπος έπρεπε, είπαμε, θυμίσου εδώ ότι έχεις εσύ κάνει μια αξιολόγηση για αυτόν το άτομο, δηλαδή τώρα που θα έρθει, ναι, αλλά την ίδια αξιολόγηση την έχει κάνει και ο αρχάγγελός σου που έχεις ζητήσει εσύ να σε βοηθήσει. Άρα βλέπει ο αρχάγγελος εδώ εσάς όλους που εμπλέκεστε στο άνοιγμα και στην ιστορία, ότι αρχίζετε να καταλαβαίνετε το σκοπό της σχέσης σας. Ποιος είναι ο λόγος, ποιος είναι ο τρόπος, για ποιο λόγο τέλος πάντων βρεθήκατε μαζί. Πάλι θα σου πω λοιπόν ότι αυτό το άτομο είχε πάρα πολλές ενοχές, αυτό βγάζει εδώ. Και επίσης λέει ότι μετά από αυτή την απόφαση εγώ λυτρώνομαι, λέει, λυτρώνομαι και λέγοντάς σου την αλήθεια εδώ, εγώ θα λυτρωθώ και θέλω να το ξαναπιάσουμε από την αρχή γιατί τα έκανα στο παρελθόν θάλασσα. Θέλω να με συγχωρέσεις και σας καλεί μάλλον εδώ ο Αρχάγγελος να συγχωρέσετε ο ένας τον άλλον, θα έλεγα καλύτερα, γιατί και οι δυο σας ήσασταν σε μια κατάσταση που έπρεπε, είπαμε, να πάρετε τα μαθήματά σας. Είναι λοιπόν μια συγκλονιστική κάρτα στο κέντρο. Αυτό είναι και το νόημα των ανοιγμάτων που αφορούν τα καρμικά. Ήρθε η ώρα και σας λέει και τους δυο ο Αρχάγγελος εδώ ότι αν δεν πείτε τις αλήθειες σας, αν δεν έχετε κάνει την αυτογνωσία σας, να το πω έτσι, ή τέλος πάντων αν δεν δείτε τι θέλετε πραγματικά, αυτό το πράγμα, αυτή η σχέση πρέπει να καταρρεύσει ακόμη μια φορά, δηλαδή αν δεν βάλετε μυαλό και ακόμη να ξαναέρθει αυτό το άτομο πίσω,
θα σας αναγκάσει το σύμπαν να ξαναχωρίσετε. Εδώ πέρα δείχνει όμως ότι βάζετε μυαλό και οι δύο και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Μάλιστα. Αυτό λέει που πρέπει να κάνετε, που δεν κάνατε στο παρελθόν, ήταν ότι δεν δίνατε ευκαιρία στη σχέση. Σαν να αφήνατε τη σχέση να κουραστεί, σαν να μην δείχνατε ενδιαφέρον ο ένας για τον άλλον. Επειδή αυτές οι σχέσεις θέλουν μια συνεχόμενη προσπάθεια, και οι σχέσεις φυσικά βασίζονται με τον έρωτα, να είναι ο άλλος ερωτευμένος μαζί με τον άλλον, με αυτό εννοούσα. Εδώ πέρα δείχνει ότι στο παρελθόν πλήτατε χωρίς να κάνετε καμία προσπάθεια. Εδώ δείχνει για κάποιους ότι μένατε μαζί επίσης. Γενικά είχαν χαθεί τα ενδιαφέροντά σας και δεν προσπαθούσε ο ένας τον άλλον. Άρα είναι σαν να σου λέει για ποιο λόγο να ήσασταν μαζί από τη στιγμή που δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Γιατί θεωρούσατε και ο ένας και ο άλλος την κατάσταση δεδομένη. Με τους 3 ράβδους λοιπόν σας λέει να κοιτάξετε προς το μέλλον. Έτσι βλέπεις, είμαστε στην αναμονή όλοι τώρα των αποτελεσμάτων και πλησιάζει αυτή η απόφαση, αυτά τα αποτελέσματα πλησιάζουν. Σύμφωνα είπαμε με το τι θέλετε ο καθένας από τους δύο. Δέχεστε βοήθεια από τον Αρχάγγελο, που σημαίνει ότι σας έχει δώσει όλα τα σημάδια για να δείτε τι συμβαίνει εδώ. Δέχεστε μια βοήθεια. Γιατί το βλέπει και εσείς το ξέρετε ότι υπάρχει προοπτική αν θα δουλεύετε τη σχέση. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι άλλο μπορεί να μας πει. Ναι, από την καινούρια αρχή, καινούριος, ολοκαινούριος κύκλος. Για να δούμε λίγο πύργος, τι ήταν ο πύργος. Ο πύργος επίσης είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έπαιζε πάρα πολύ σε διπλό ταμπλό τη δική σας ζωή, τη δική του ζωή, καμία ισορροπία. Είπαμε όμως έτσι κάπως γίνεται στις ζωές των ανθρώπων, στους χωρισμούς. Δεν μπορούσε να προσαρμοστεί και να χειριστεί τις ευθύνες αυτό το άτομο και έτσι διάλεξε να πάει στην πιο ελαφριά εκδοχή μιας σχέσης παρά στη δική σας σχέση που θα έπρεπε να την πάει σε ένα άλλο επίπεδο ή να αρχίσει να τη δουλεύει τη σχέση. Δηλαδή την παρατήσατε τη σχέση λόγω ανοριμότητας και οι δύο, αλλά ειδικά το αγόρι έκανε αυτό το πράγμα. Επίσης όμως για κάποιους, δεν ξέρω για πόσους, ούτως ή άλλως για πόσους δεν ξέρω για όλες τις ιστορίες που μπορεί να βγαίνουν σε ένα άνοιγμα, μπορεί εδώ από τη βαρεμάρα που είχατε και οι δυο σας να αρχίζετε να ασχολείστε με άλλα πρόσωπα. Ειδικά να ξεκίνησε πρώτα το κορίτσι να μαζεύτηκε το κορίτσι και μετά να ξεκίνησε το αγόρι και όταν έγινε αυτό, εκεί πια έπρεπε να ξυπνήσουμε γιατί πήγαινε λάθος όλο. Υπάρχει και αυτή η πληροφορία. Δεν είναι για όλους, ξαναλέω, το συγκεκριμένο, αλλά υπάρχει και αυτό. Με έλα ρε εσύ, πω τι ωραία, με το αστέρι λοιπόν, άσος ξυφών, αστέρι, κρίση, μιλάμε τώρα, έχεις βγάλει κάρτες συγκλονιστικές, με το αστέρι δείχνει ότι γίνεται η θεραπεία και τελειώνει αυτή η καταιγίδα με μια ηρεμία, με μια γαλήνη, με μια ισορροπία. Με μια συνεχόμενη συναισθηματική ζωή, σαν να μην θέλετε να αφήσετε ο ένας τον άλλον ποτέ και να κάνετε αυτό που έπρεπε να κάνετε πάντα, τα πάντα για να κρατήσετε αυτή τη σχέση λοιπόν. Εμπνέεστε με όλα αυτά που έχουν γίνει και έχετε και οι δυο την ελπίδα προς το μέλλον και οι δυο έχετε ένα στόχο τώρα, έτσι, προς το μέλλον, κοιτάτε προς μία κατεύθυνση ίδια και οι δυο σας και έτσι θα αποκατασταθεί και στους δύο επίσης η ψυχική σας υγεία. Γιατί εδώ πέρα από ό,τι βλέπω για κάποιους ίσως πειράχτηκαν τα νεύρα του, ίσως φτάσατε σε ψυχολόγους και όλα αυτά που είναι λογικό μέσα από έναν πύργο. Εδώ λοιπόν τώρα έρχεται μια ψυχική ηρεμία γιατί είχατε να κάνετε με ένα διαβολάκι εδώ, με έναν άνθρωπο ή και εσείς ξαναλέω, γιατί τα δύο πεντάκτηνα έχουν να κάνουν και με τους δυο, επίσης σε κάποιες περιπτώσεις. Εδώ υπήρξαν κάποιοι εθισμοί, υπήρξαν τζόγος, υπήρχε και τέτοια θέματα. Άλλα πρόσωπα, όπως σου είπα λίγο πριν, το διαβολάκι με τα 7 κύπελα που είχαμε δει, έτσι κάνει πάντα, σου δίνει μια εικόνα για τη ζωή λίγο διαφορετική, η οποία στην αρχή λίγο σε ταράζει, λίγο σε θαμπώνει, αλλά όταν σου δίνει κάποια πράγματα θα θέλει και κάποια να επιστρέψεις.
Και η επιστροφή είναι λίγο δύσκολη όταν χρειαστεί να επιστρέψεις μερικά από αυτά που σου έχει δώσει το διαβολάκι. Όπως παράδειγμα μπορεί να σου έχει δώσει πολύ πλούτο, πολύ φανταζή που τη βρήκα και τη λέξη, πολύ έτσι, ρε παιδί μου, μια εικόνα προς τον κόσμο, τα έχω όλα, είμαι πολύ ωραίος, είμαι πολύ ωραία. Καταστάσεις λοιπόν πολύ περίεργες, πολύ λαμπερές. Καλά, το να είναι κάποιος λαμπερός δεν είναι κακό ίσα ίσα, αλλά εδώ πέρα δεν ήρθανε με καλό τρόπο αυτές οι ιστορίες. Τέλος πάντων, πάμε να ρωτήσουμε εμείς κανένα δύο πραγματάκια εδώ πέρα που θέλουμε να ρωτήσουμε. Εγώ θέλω να ρωτήσω, εσύ αν θέλεις θα τα ακούσεις φυσικά. Για να δούμε αυτή τη στιγμή σε ποια φάση βρισκόμαστε, πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή το άτομο που σε ενδιαφέρει, σε ποια κατάσταση βρίσκεται. Ποια είναι ακριβώς η κατάσταση που βρίσκεται σήμερα αυτός ο άνθρωπος. Δεν να σου πει αλήθεια, αλλά τι σκέφτεται να σου πει. Με τα 4 κύπελα βλέπεις, παραδέχεται και ο ίδιος ότι, και θα σου πει ότι δεν δώσαμε στην αγάπη μας αυτό που της άξιζε. Έλλειψη ενδιαφέροντος λοιπόν και οι δύο, αλλά θέλει μία ευκαιρία ακόμα. Εδώ για κάποιους θα είναι για λίγους αυτό που θα πω, μπορεί να μην τη δώσετε αυτή την ευκαιρία, ειδικά αν είστε πάρα πολύ κουρασμένοι. Μάλιστα, για να δούμε, εσύ λέει εδώ πέρα ότι είσαι έτοιμη να κάνεις την αξιολόγησή σου σύμφωνα με αυτό που θα σου δείξει αυτός ο άνθρωπος και με τον υπότιξη φων. Είσαι πολύ αποφασισμένη ή αποφασισμένος, αν είσαι αγόρι που ακούς, να βάλεις όχι μόνο τα όρια, να πεις και εσύ τη δική σου αλήθεια. Και εδώ είναι που κάποιοι, ξαναλέω, ίσως είναι πολύ λίγοι, 1 άτομο, 2 άτομα, να πούνε ότι εγώ δεν θέλω να συνεχίσω μαζί σου. Είναι πολύ μετανιωμένο το άλλο άτομο, βλέπω εδώ πέρα, και είναι σαν να αρπάζεις την ευκαιρία να πεις όλο όσα έχεις μαζεμένα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Βέβαια υπάρχει μια λογική εδώ. Το άλλο που πρέπει να προσέξεις είναι ότι εάν θες να πεις κάποια πράγματα, δικαίωμά σου είναι, αλλά να δεις που θα βάλεις και τα όρια και εσύ στα λόγια σου, γιατί δείχνει το άτομο μετανιωμένο, αλλά είναι σαν να λέει εντάξει, έκανα τα λάθη μου, αλλά δώσ' μου και εμένα την ευκαιρία. Λοιπόν, για να δούμε τι μάθημα πήρε αυτός ο άνθρωπος με τον πύργο, τι είναι αυτό που έγινε στη ζωή του ή στη ζωή της και ζει τον πύργο του. Ακόλουθος πεντάκτηνων σημαίνει ότι κάπου που είχε κάνει μια προσφορά αυτός ο άνθρωπος και είχε κάποιες φιλοδοξίες, μια πρόταση μπορεί να δέχτηκε, ίσως και για επαγγελματικούς λόγους για κάποιους να υπήρχαν κάποιες αποστάσεις εδώ. Γενικά δείχνει ότι έγινε μια πρόταση που δεν ήταν τόσο ρεαλιστική, εάν βάλουμε τα άλλα πρόσωπα εδώ πέρα που παίξανε ρόλο. Ειδικά αν υπήρχε κάποια γυναίκα η οποία ήταν στην ενέργεια της γης, είναι ένα ίδιο άνοιγμα που το έκανα προχθές, δεν θυμάμαι, που ασχολιόταν μόνο με τη δική της απόλαυση. Το καινούριο πρόσωπο ανέβαλε τρίτο πρόσωπο στη ζωή του, ασχολιόταν λοιπόν με τη δική της απόλαυση και την ενδιέφερε να τακτοποιήσει τα δικά της θέματα, και αυτό το άτομο μπορεί να έδωσε και κάποια χρήματα σε αυτή τη γυναίκα ή να της τροφοδοτούσε σε κάτι, να τη βοηθούσε οικονομικό ή επαγγελματικό, και αυτή να είχε εντάξει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία λογικό είναι, εδώ πέρα βλέπεις τι σου έχω τάξει και τι πήρες στο τέλος, δηλαδή πήρες ένα καρβελάκι στο τέλος από όλα αυτά που φάνταζε αυτή η βασίλισσα να δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο. Μάλιστα, σκληρός ο πύργος. Για να δούμε λοιπόν τώρα με τα 2 πεντάκτηνα. Είπαμε ότι και οι δυο σας ήσασταν σε μια κατάσταση που οι ισορροπίες είχαν ξεφύγει. Γιατί μπήκαν διαβολάκια στη ζωή σας. Βλέπεις διαβολάκια από εδώ, διαβολάκια από εδώ. Τι σημαίνει αυτό για εσάς? Σημαίνει ότι αυτό που είπα, ότι μπορεί να έβαλαν και τα 2 άτομα τρίτα πρόσωπα μέσα στο σπίτι, και οι δυο σας να βάλατε τρίτο πρόσωπο, και να μπλέξατε σε καταστάσεις που ήταν αδιέξοδες και να ασχολιόσασταν με άλλα πρόσωπα, να έπρεπε να ασχοληθείτε με τα δικά σας
και έτσι είχατε εγκλωβιστεί σε καταστάσεις. Βέβαια εδώ πέρα δείχνει για κάποιους ότι οι αιμονές, οι εθισμοί ενός ανθρώπου που μπορεί να σας ανάγκασαν να απευθυνθείτε σε άλλο πρόσωπο, παράδειγμα αν έπαιζε τζόγο, γιατί έχουμε και μια οικονομική καταστροφή ενδιάμεσα εδώ με τον πύργο, δηλαδή μπορεί αυτό το άτομο, η καταστροφή του να έχει να κάνει με κάτι οικονομικό, πάρα πολύ έντονη ενέργεια, δηλαδή κάποιος αν έπαθε οικονομική καταστροφή εδώ, έπαθε πολύ μεγάλη καταστροφή οικονομική και ήταν ένα μάθημα, γιατί πίστευε ότι με τα λεφτά θα τα αγοράσει όλα. Και το έριξε στο ποτό, δεν ξέρω τι ακριβώς, το ποτό είναι το λιγότερο εδώ πέρα που βλέπω που μπορεί να είναι σαν εθισμός. Εδώ φαντασιώσεις, μιλάμε ό,τι να είναι. Για να δούμε γιατί εσείς όμως φτάσατε στο σημείο να μην δίνετε αξία σε αυτή τη σχέση και οι δυο σας. Γιατί σταματήσατε? Γιατί είχατε τσακωμούς και είχατε φτάσει σε ένα σημείο να έχετε εχθρική στάση ο ένας με τον άλλον, με συγκρούσεις, πάρα πολλές συγκρούσεις, και να λέτε ποιος θα κερδίσει ποιον εδώ πέρα. Είχατε φτάσει σε ένα σημείο να λέτε ότι όχι το δικό μου θα γίνει, όχι το δικό σου θα γίνει. Κάνατε σαν να κάνατε bullying ο ένας τον άλλον και τελικά κάνατε bullying στον ίδιο σας τον εαυτό και οι δυο σας. Δηλαδή σε λάθος δρόμο πηγαίνατε. Τέλος πάντων, τα 5 ξύφη είναι ότι δίνω μία μάχη για να κερδίσω. Όταν έχω δίκιο θα κερδίσω. Αλλά πέρα δείχνει ότι και οι δυο σας ήσασταν σε μία κατάσταση που είχατε δίκιο γιατί κουραστήκατε, αλλά δεν είχατε δίκιο αντί να το διορθώσετε, που παλεύατε και μαχώσασταν και με λάθος τρόπο. Γι' αυτό δεν είχατε δίκιο. Με τους 3 ράβδους λοιπόν έχουμε ένα μέλλον εδώ για εσάς τους δύο, για να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτό το μέλλον. Τον Ιεροφάντη, μάλιστα θα μπορούσα να πω έναν γάμο, θα μπορούσα να πω ότι πρέπει να απευθυνθείτε σε έναν ιερέα εδώ πέρα να σας διαβάσει για αυτή τη γλωσσοφαγιά πολλών ανθρώπων εδώ, γιατί πολλά ξύφη, είπαμε τα ξύφη βγαίνουν γιατί είμαστε στην ενέργεια του δίδυμου. Πολλά ξύφη λοιπόν, ο Ιεροφάντης είναι η λύση. Αυτό το άτομο για το μέλλον είναι σίγουρο, είναι ξεκάθαρο μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της ότι θέλει γάμο μαζί σου, δηλαδή θέλει μια ανώτερη δέσμευση, γιατί φοβάται ότι μπορεί και εσείς ότι αυτό μπορεί να ξαναγίνει και δεν θέλετε να το ξαναπεράσετε. Πάμε να δούμε λοιπόν, παίρνει αποφάσεις αυτό το άτομο και εσύ βέβαια από την άλλη, για να δούμε. Δεν σου είπα, 10 κύπελα, παίρνει αποφάσεις για αυτό το γάμο που λέγαμε, γιατί τα 10 κύπελα είναι η οικογένεια. Βλέπεις και αυτή είναι η κρίση, το βλέπεις, είχε βγει και κάτω εδώ, στην κάτω σειρά η κρίση, να τι εδώ είναι. Βλέπεις, Άρα λοιπόν, για να δούμε και εδώ στον Αρχάγγελο, λέει, αν και θα μπορούσα να ξαναβάλω την ίδια κάρτα, αλλά για να δούμε τι λέει εδώ ο Αρχάγγελος και για τους δυο σας, τι λέει. Σας λέει ότι πήρατε τα μαθήματά σας με τα 10 ξύφη και θα πρέπει να μάθετε να μην κοροϊδεύετε τους ίδιους τους εαυτούς σας και να μην φοράτε μάσκες, γιατί με αυτό που έγινε σας έλουζε κρύος υδρότας και στους δύο. Νιώθατε τύψεις και ενοχές και οι δύο για αυτά που έχουν συμβεί, για αυτά που έχετε αφήσει και οι δύο να συμβούν. Σας έδωσε λοιπόν ένα πολύ σκληρό μάθημα και τώρα θα σας πάρει αυτά τα 10 ξύφη για να σας δώσει τα 10 κύπελα. Παίρνοντας λοιπόν αυτά τα 10 ξύφη, δείχνει, σας έμαθε ποιος είναι ο πόνος. Για την αγάπη μιλάμε, γιατί πόνος έχουμε διάφορους στη ζωή μας, αλλά σας έμαθε αυτή η σχέση, ποιος είναι ο πόνος της αγάπης. Μάλιστα, λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ στο διαβολάκι τι γίνεται. Θεραπεύτηκε αυτό το άτομο, για να δούμε εδώ. Έκανε αυτό που χρειάζεται για να μπει σε θεραπεία. Πάλι βγήκε η κρίση. Βλέπεις ότι τον ανέλαβαν ο αρχάγγελός σου, οι αρχάγγελοι εδώ τον ανέλαβαν για να τον πάνε σε μια ενέργεια να ξανααναστηθεί, γιατί με αυτά που έκανε και πολύ κακό παράλληλα και στην υγεία του, στη ζωή του, πέρα από εσάς, έκανε και πάρα πολύ κακό στη δική του ζωή. Για να δούμε εδώ με τα 6 ξύφη που είναι τα μαθήματά μας. Εγώ θα βάλω και τους δυο σας εδώ, το άνοιγμα είναι στην κυριολεξία και για τους δύο.
Ναι, πήρατε τα μαθήματα γιατί θα ξεκινήσετε από την αρχή με την κάρτα του θανάτου εδώ. Κλείσατε τον παλιό κύκλο των λαθών, των παλιών κύκλων. Δες τα σπαθιά που ρίχνατε πισόπλατα μαχαιριές ο ένας τον άλλο ή έστω ο ένας. Μάλιστα. Καινούργια αρχή λοιπόν, για να δούμε εδώ. Ολοκλήρωση, ο κόσμος συγκλονιστικό, μια καινούργια αρχή έχοντας πραγματικά ολοκληρώσει κάτι το οποίο ήταν πολύ δύσκολο, μια καινούργια αρχή, με θρίαμβο, επιτυχία, αυθονία στην αγάπη, χαμός γίνεται εδώ, πολύ ωραία ενέργεια και αυτή, άρα κλείνει ένας τεράστιος κύκλος ενός τεράστιου ταξιδιού ζωής που είχατε μέχρι τώρα. Για να δούμε τι θα γίνει λοιπόν, καινούργια αρχή, όπα, έφυγε η κάρτα. Εδώ δείχνει ότι θα πρέπει να βρείτε τις ισορροπίες και προφανώς θα τις βρείτε με τα δύο πεντάστινα. Σας βλέπεις όμως, είστε ένα ζευγάρι που γυρίζει στο άπειρο μέχρι να βρείτε τις ισορροπίες σας. Εδώ λέει έχετε όλα τα εχέγγυα για να πετύχει αυτή η καινούργια αρχή, για να καταφέρετε να βρείτε τώρα τις ισορροπίες, πώς θα το συνεχίσετε στο μέλλον. Για να δούμε για το αστέρι τώρα εδώ. Είχαμε μία θεραπεία που έπρεπε να γίνει. Με το άρμα και οι δυο έχετε έναν στόχο και αυτός είναι ο στόχος της αγάπης, πιο δυνατή από ποτέ, γιατί είπαμε παλεύανε μέσα σας πάρα πολλές δυνάμεις στο παρελθόν. Τώρα πιο δυνατή από ποτέ, έχετε ένα μέλλον κοινό μεταξύ σας και στα 9 πεντάκτηνα του βγαίνει. Βγαίνουν τα 6 κύπελα, επανασύνδεση με το αστέρι. Το είδες το αστέρι εδώ. 6 κύπελα, επανασύνδεση, αστέρι, κεντρική κάρτα. Καλά, εντάξει, τώρα είναι αρκετά συγκλονιστικό το άνοιγμα, σου λέω. Μ' αρέσουν οι ενέργειες όταν βγαίνουν συνειδητοποιημένες και από τους δύο, με θεραπεία, με στόχους εδώ, με κρίσεις που περάσατε. Θα αναφέρομαι σε όλο το μήνα, να ξέρεις, με κρίσεις που περάσατε πολύ έντονα ψυχολογικές. Και το άρμα το λέει αυτό και όλες οι κάρτες των ξυφών που βγήκανε πριν. Τα 6 κύπελα είναι μια επανασύνδεση, γιατί και οι δυο σας αυτό το διάστημα γυρίζετε πίσω στο παρελθόν, να δείτε και τα λάθη σας ταυτόχρονα, αλλά θέλετε να ενωθείτε και με κάποιους άλλους και θα υπάρχουν αυτό το χρονικό διάστημα, θα υπάρχουν και συνδέσεις, είπαμε, και με άτομα της οικογένειας και τα λοιπά, που έχετε να τα δείτε καιρό. Είναι μια περίοδος που θα εμφανιστούν πολλά άτομα από το παρελθόν στη ζωή μας. Συν ότι θα έχουμε τώρα στις 29 του μηνός, δεν θυμάμαι αν είναι αυτού ή του άλλου μηνού, δεν ξέρω, που είναι η αναδρομή του Ερμή, που έρχονται πολλά πρόσωπα πίσω. Δεν θυμάμαι, δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Το θέμα είναι ότι βλέπω ότι έρχεται μια επανασύνδεση θεραπευμένη πια, για να τι πέρασε πάρα πολλές τρικυμίες. Θα σου πω ότι οι στόχοι είναι κοινοί για το μέλλον, γιατί περάσατε αυτή την κρίση. Ήταν η κρίση ορίμανσης, εδώ μπορεί κάποιοι να έχετε ένα θέμα από φιλία, να το γυρίσετε ερωτικό και να υπήρχε και ένα τέτοιο ζήτημα εδώ. Να γνωρίζεστε από παιδιά, να είναι μικρότερης ηλικίας το άλλο άτομο και το καθεξής. Η επανασύνδεση αυτή λοιπόν θα είναι ξεκάθαρη. Έχει βάση με τον Ιεροφάντη, είναι η κάρτα εδώ της σταθερότητας, του γάμου. Είναι πάρα πολύ ωραία ενέργεια και έτσι αυτή η ισορροπία που τόσο θέλετε και οι δύο έρχεται. Δες τώρα, το διαβολάκι παλεύει το κακό με το καλό. Έχουμε πει άπειρες φορές ότι φυσικά και θα κερδίσει το καλό, δεν γίνεται διαφορετικά. Να είστε. Έτσι λοιπόν, σε ευχαριστώ που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Από την άλλη, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο που γίνονται. Στο Facebook με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, τα Ρωμάνια Destiny. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live.
μαζί. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Είναι κάποια ανοίγματα που μοιάζουν τόσο πολύ, σου το λέω συνέχεια. Είναι όμως ανοίγματα επειδή βγαίνει η κάρτα της κρίσης και το διαβολάκι έντονα αυτό το χρονικό διάστημα ξανά. Είχε καιρό να εμφανιστεί έτσι με τέτοια δυναμική το διαβολάκι. Δίνονται πολύ μεγάλες μάχες ανά τον πλανήτη, πόσο μάλλον στον καθένα μας ξεχωριστά. Είναι μάχη της αγάπης, του καλού και του κακού, ποιος επικρατεί ενεργειακά. Τώρα θα διαλέξουμε ο καθένας, δεν μπορώ να πω εσύ πάνε με το καλό, εσύ με το κακό, σε καμία περίπτωση. Μη μου πεις αν θέλει κάποιος το κακό, βεβαίως και το θέλει και δυστυχώς είναι και πολύ. Οπότε εσύ θα ακολουθείς το δικό σου δρόμο, το άτομο που σε ενδιαφέρει βρίσκεται σε μια απελπιστική κατάσταση σε ό,τι αφορά τι έχασε σε σχέση με εσένα, έχασε πάρα πολλά πράγματα, οπότε πήρε τα μαθήματα του. Να είσαι καλά.